Δεν είναι ο καθένας ό,τι χρειάζεται. Υπάρχει, γι' αυτό έχουμε το χρονόμετρο. Βλέπετε ότι το χρησιμοποιώ με πολύ άνεση για όλους σας. Αλλά... Πολύ ωραία. Όχι όμως. Και καλά κάνετε. Πάμε τώρα παρακάτω. Πόση ώρα περίπου να υπολογίσω? 5 λεπτά, κύριε Πρόεδρε. Και ελπίζω να τελειώσω νωρίτερα. 3. Σας έχω δώσει ήδη 2. Θέλω να πω ότι δεν είναι η λογική μας, εμάς, να μειώνουμε τα διοικητικά συμβούλια μεγάλων οργανισμών, όπως είναι το Εθνικό Κέντρο Κοινωνικής Αλληλεγγύης. Και με αυτή την έννοια θεωρούμε ότι το να υπάρχουν 7 μέλη στο Διοικητικό Συμβούλιο του ΕΚΑ, έναντι των 11, τα οποία είχαμε εμείς θεσμοθετήσει, με τη συμμετοχή και του ΚΛΕ, αλλά και της ΠΟΕΔΗΝ, το θεωρούμε απαράδεκτο και βεβαίως θα καταθέσουμε τροπολογία πάνω σε αυτό. Τώρα, θέλω να πω για τον ΟΠΕΚΑ. Ήθελα να ρωτήσω την πρόεδρο, τη διοικήτρια του ΟΠΕΚΑ, τι ενέργειες έχουν γίνει ώστε να προσληφθούν οι 10 πληροφορικάροι, μια και ο Υπουργός κύριος Βρούτσης μας έφερε ως τεράστια καινοτόμο αλλαγή το ότι τα επιδόματα θα δίδονται την ίδια μέρα. Υπενθυμίζω ότι τα επιδόματα των αναπήρων δινόντουσαν μέχρι την κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ το 2018 από διαφορετικούς δήμους σε άλλες ημερομηνίες. Σήμερα δίδονται όλα την ίδια ημερομηνία, 24 του μηνός. Ότι το ΚΕΑ δίδεται πάντα την ίδια ημερομηνία, 28 του μηνός. Άρα αυτές οι 4 μέρες που θα γίνουν μία, καταρχήν, αν είσαστε έτοιμοι να το αντιμετωπίσετε, γιατί ξέρουμε ότι έχετε λήψεις προσωπικού. Τι θα γίνει με αυτό? Γιατί δεν βλέπουμε και μεγάλη ότι θα υπάρξει κάτι πιο σημαντικό με αυτή την ιστορία. Τώρα, στο τέλος, μία απάντηση στον πρόεδρο των Τριτέκνων, που έχουμε πάρα πολλές φορές συζητήσει για πολλά πράγματα από την Κρήτη, έτσι δεν είναι, και ο οποίος αναφέρθηκε σε μένα. Λοιπόν, κύριε Πρόεδρε, ξέρετε πολύ καλά ότι ο ΣΥΡΙΖΑ διπλασίασε το ποσό των 650 εκατομμυρίων και το έκανε 1 δισεκατό για το επίδομα παιδιού. Ξέρετε επίσης πολύ καλά ότι το 40% των οικογενειών τριτέκνων, αλλά και πολυτέκνων, που για να πούμε εδώ, για να ακούει και ο ελληνικός λαός, οι τρίτεκνοι είναι γύρω στις 96.000 και 24.025, αν θυμάμαι καλά, οι πολύτεκνοι. Τα στοιχεία τα έχουμε, θα τα καταθέσουμε. Λοιπόν, το 40% τόσο των τριτέκνων όσο των πολυτέκνων πήραν μεγάλες αυξήσεις στα επιδόματά τους. Πράγματι, από εκεί και ύστερα, στο 60% μέχρι το 90% και των 2 κατηγοριών, πήρανε αυξήσεις από 0, ας πούμε, έως 84%. Συνολικά εμείς ξοδέψαμε 12 εκατομμύρια παραπάνω. Ξέρουμε ότι υπάρχουν πολλές παροχές που πρέπει να σας δοθούν. Θυμάστε ότι συζητάγαμε την ελεύθερη διακίνηση των μελών σας. Ακριβώς για να ακολουθήσετε τις πρόνοιες των πολυτέκνων. Είμαστε υπέρ όλων αυτών και βεβαίως τώρα που είμαστε εκτός μνημονίων και έχουμε διασφαλίσει περισσότερα χρήματα, νομίζω ότι μπορούμε να προχωρήσουμε σε αυτά. Ελπίζω ότι δεν κάλυψα τα 3 λεπτά, κύριε Πρόεδρε. Όπως βλέπετε, παραπάνω, θα επανέλθω αν χρειάζεται. Παραπάνω δεν προκαλύψατε, αλλά το θέμα είναι ότι καλά τώρα. Να ακουστούν τα κόμματα, πρέπει να ακουστούν και οι εκπρόσωποι. Αυτό δεν είναι θέμα. Λοιπόν, ο κύριος Μουλκιώτης από τη μεριά του Κινήματος Αλλαγής. Κύριε Πρόεδρε, 2 ερωτήσεις. Η μία αφορά τον συνήγορο του πολίτη και θα ήθελα να μας